Θα έπρεπε η πόλη αυτή σήμερα να πανηγυρίζει. Δεν ζητούσαμε βέβαια να γίνουν στρατιωτικές παρελάσεις, ούτε αεροπλάνα να σχίζουν τον αέρα, αλλά αυτή η πόλη θα έπρεπε σήμερα να κλείνει το γόνι της ευλαβικά, όπως τα λέγαμε, απέναντι στους απελευθερωτές και τους σωτήρες της, γιατί θα είχαν καταστραφεί οι υποδομές της. Και θέλω να σας πω ότι μετά την καθιέρωση, μάλλον την αναβίωση και την επαναφορά της μέρας αυτής στο Δημοτικό Εορτολόγιο, πέρσι έγινε μια εκδήλωση αφιερωμένη στην ημέρα αυτή στο Δημοτικό Συμβούλιο της Θεσσαλονίκης. Πιστεύω ότι θα γίνει και τη Δευτέρα στο Δημοτικό Συμβούλιο, έτσι έχουμε προτείνει και έχουμε συζητήσει και με τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Περιμέναμε και το Δήμα από εμάς μια γενιά στην έκθεση. Θέλω να σας πω ότι είμαστε εν αναμονή της έκδοσης του Προεδρικού Διατάγματος, αυτή είναι η δέσμευση της κυβέρνησης, ώστε να καθιερωθεί και ως επίσημη γιορτή. Αυτό όχι γιατί η επισημοποίηση θα δώσει το νόημα που έχει αυτή η μέρα, από μόνη της αυτή η μέρα μιλάει, και νομίζω ότι αυτή η έκθεση σήμερα, παρά το ότι γίνεται μέσα στους 4 στίχους, μιλάει με 1000 γλώσσες για αυτή τη μέρα και προπαντός για την περιπέτεια που πέρασε αυτή η πόλη, που από τη μία μεριά βέβαια θρηνεί το γεγονός ότι έχασε το συντριπτικό μέρος των εβραϊκής καταγωγής συμπολιτών μας, που εξορπέθηκαν στα ναζιστικά στρατόπεδα θανάτου. Μόλις το 2012 αξιωθήκαμε να την εντάξουμε στο δίκτυο μαρτυρικών χωριών και πόλεων, αλλά μπορεί επίσης να σεμνύνεται, να καμαρώνει ότι υπήρξε και η πρώτη αντιστασιακή πόλη στην Ευρώπη, καθώς μόλις ένα μήνα μετά την κατάρρευση από τα γερμανικά στρατεύματα κατοχής, στις 15 Μαΐου του 1941, συγκροτήθηκε η πρώτη αντιστασιακή οργάνωση στην κατεχόμενη Ευρώπη, η Ελευθερία. Έχουμε μάλιστα εδώ και αυθεντικά αντίτυπα της εφημερίδας. Ένα πράγμα θέλω να τονίσω, ότι ο Ελλάς όχι μόνο και το ΕΑΜ δεν απελευθέρωσαν μόνο την πόλη και την έσωσαν από ένα σχέδιο για το οποίο πια έχουμε και όλα τα απαραίτητα στοιχεία, το ημερολόγιο της Wehrmacht που έχουμε αυτή τη στιγμή στη διάθεσή μας, δείχνουν ότι υπήρξαν συσκέψεις ήδη από το 1943 με την επίνεση του Τσόρτσιλ τότε για λιγότερο Ελλάς, όπως έλεγε, ώστε να συμβεί και στη Θεσσαλονίκη ό,τι συνέβη στην Αθήνα, να μην βγουν οι απελευθερωτικές δυνάμεις στην πόλη. Η ιστορία όμως γράφεται με ανυπακοή. Αυτό είναι το μεγάλο μήνυμα, και βέβαια ακολούθησε μετά το τιτάνιο έργο της αποκατάστασης των πληγών, της ανασυγκρότησης, και ένα αποτύπωμά του έχουμε εκεί απέναντι από την πρώτη συνεδρίαση της προσωρινής Δημαρχιακής Επιτροπής, που επικεφαλής της στέθηκε ο πρώην πρίτανος του Πανεπιστήμιου της Θεσσαλονίκης, επικεφαλής της ΕΚΟΝ Πανεπιστημίου, που συχνά πυκνά επισκεπτόταν την κομματατούρ των περιποιών των Γερμανοί, ο Δημήτρης ο Καβάδας. Και με αυτή την ευκαιρία βέβαια να αποτίσουμε φόρο τιμής όχι μόνο στους απελευθερωτές, αλλά και στους επονίτες ιδιαίτερα του Πανεπιστημίου. Η ΕΚΟΝ του Πανεπιστημίου ήταν η καρδιά της αντίστασης, που υπάρχει ένα μνημείο δυστυχώς σε άθλια κατάσταση δίπλα από το κτίριο διοίκησης του Πανεπιστημίου, όπου κανείς μπορεί εκεί βέβαια να διαβάσει τα ονόματα αυτών που είτε εκτελέστηκαν είτε πέθαναν από φρικτά βασανιστήρια. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Έχει έρθει και ο Δήμαρχος, θα του δώσουμε τον λόγο να απευθύνουμε ένα χαιρετισμό. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι φέτος κάναμε αυτή τη συνδιοργάνωση μαζί και με το Πανεπιστήμιο. Πέρσι είχαμε το τμήμα της Σχολής Καλών Τεχνών με εικαστικές παρεμβάσεις, μία έχουμε εκεί στην άκρη. Φέτος είναι μια διεθνής διοργάνωση. Είναι αυτό το πρόγραμμα διαφυρώνοντας τις γενιές, και αυτό ακριβώς είναι και το νόημα, ότι η απελευθέρωση της πόλης από τον ναζισμό σε συνθήκες που δυστυχώς σε αυτή τη χώρα η ιστορική αμνησία, το γεγονός ότι η μέρα αυτή κηρύχθηκε ανεπιθύμητη, θεωρήθηκε μη εθνικός ορθή,
από το μετεμφυλιακό κράτο, τους επιγόνους του, τους δημάρχους του, είναι η μέρα που γεφυρώνει σήμερα τις γενιές, καθώς, όπως βλέπετε, λέει εδώ πέρα πολύ προφητικά και το σχετικό μότο από τον Μπέρτολτ Μπρέχτ, το τέλος βρίσκεται ξανά σε οργασμό. Και σε μια χώρα που την πέρασαν δια πυρός και σιδήρου οι Ναζί, αυτό είναι το μέγα επίτευγμα του πολιτικού συστήματος σε αυτή τη χώρα που κυβέρνησε επί τουλάχιστον 40 χρόνια. Έχουμε τους Ναζί να κατοικοδρεύουν αυτή τη στιγμή στα έδρανα της Ελληνικής Βουλής, παρά το ότι είναι ένας φασιστικός, ναζιστικός υπόκοσμος που μόνο εγκλήματα ξέρει να κάνει. Και τους ακούτε να λένε ότι μας τιμωρείτε για την ιδεολογία μας. Οι ίδιοι βέβαια καμαρώνουν, όπως λένε, ότι είναι η σπορά, τα σπέρματα των ηττημένων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, δηλαδή του Χιτλερισμού. Δυστυχώς τα παθήματα δεν έγιναν μαθήματα. Ελπίζω αυτή η έκθεση να αποτελεί μια συμβολή σε μια προσπάθεια ανασύνθεσης όχι μόνο εκείνης της εποχής, αλλά και μια πηγή ιστορικής αυτογνωσίας, ιδιαίτερα για τις νεότερες γενιές. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ.